Αυτό το βίντεο είναι για λίγους. Ξέρετε εσείς ποιοι είστε αυτοί οι λίγοι. Αν τώρα εσύ βλέπεις τυχαία το βίντεο και δεν ξέρεις με σιγουριά ότι απευθύνεται σε εσένα, σε παρακαλώ να το κλείσεις και να δεις κάτι άλλο. Διαφορετικά, μείνε μέχρι το τέλος που εξηγεί σε ποιους απευθύνεται. Σε αυτό το βίντεο σας μαθαίνω το μυστικό πώς να επιλέγετε τους πιο δυνατούς και ανθεκτικούς εχθρούς για την καλλιέργειά σας. Θα έχετε μεν τις μεγαλύτερες απώλειες και τα υψηλότερα κόστη παραγωγής, θα ασχολείστε συνέχεια με τις ελιές σας για να εφαρμόζετε διάφορα ειδικά σκευάσματα και φροντίδες που ενισχύουν τον εχθρό, όμως σας υπογράφω ότι θα πετύχετε. Υπάρχουν μηχανισμοί που θα δυσκολέψουν το έργο σας, όμως μείνετε ήσυχοι. Θα σας πω τους τρόπους να τους υπερνικήσετε όλους. Καταρχήν, θα βρείτε εμπόδιο στο έργο σας την ισορροπία της φύσης. Αυτός είναι και ο κυριότερός μας ανταγωνιστής. Η φύση έχει την τάση να ισορροπεί τα πάντα και να δίνει χώρο σε όλους. Εσείς αυτόν τον χώρο τον θέλετε για τον αγαπημένο σας εχθρό. Ας πάρουμε για παράδειγμα το δάκο, λατρεμένος εχθρός. Κάθε χρόνο επενδύουμε εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για την προστασία του. Έχουμε κοπιάσει πολύ, όμως έχουμε καταφέρει πολλά. Ο δάκος έχει πολλούς ανταγωνιστές, έντομα, πουλιά, μικροοργανισμούς. Πώς θα τα βάλουμε με όλους αυτούς? Σας έχω τη λύση. Καταρχήν καταστρέφουμε τα σπίτια τους. Ο τρόπος είναι κουραστικός, κοστοβόρος και ενεργοβόρος, αλλά με ένα σμπάρο πιάνουμε πολλά τριγώνια. Καταρχήν λοιπόν οργώνουμε και φρεζάρουμε τις ελιές μας, ώστε να μην υπάρχει κανένα φυτό από κάτω από τα δέντρα. Σε αυτές τις συνθήκες, λίγοι ανταγωνιστές του εχθρού μας μπορούν να επιβιώσουν. Καταλαβαίνετε βέβαια ότι δεν είναι αρκετό να γίνει μία φορά. Πρέπει να το κάνουμε κάθε χρόνο για να έχουμε σταθερά αποτελέσματα. Θέλει αγώνα. Το επόμενο βήμα είναι να φροντίσουμε ώστε να υπάρχει φαγητό μόνο για τον εχθρό μας. Αυστηρός λοιπόν στους ελαιώνες σας πρέπει να έχετε μόνο ελιές. Κάθε άλλο φυτό είναι τροφή για πιθανό ανταγωνιστή του εχθρού μας και αυτό δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε. Αυστηρά μονοκαλλιέργεια λοιπόν για όσο μεγαλύτερη έκταση γίνεται. Μέχρι στιγμής έχουμε μειώσει σημαντικά τα σπίτια και την τροφή των ανταγωνιστών του εχθρού μας. Τι γίνεται όμως με αυτούς που ζουν και τρέφονται στην ελιά? Το φαγητό τους άλλωστε είναι ο εχθρός μας. Θα έρθουν να φωλιάσουν στις ελιές και θα τους αποδεκατήσουν. Μην πάτε μακριά. Σας έχω έτοιμο το παράδειγμα με το αλογάκι της Παναγίας. Δεινός κυνηγός, αδιφάγος και κάνει και πολλά αυγά. Πάει και τα κάνει σε θήκες και μάλιστα είναι και πονηρός. Μας μπερδεύει και νομίζουμε ότι είναι φημάτια του καρκίνου. Άλλος αγαπημένος εχθρός. Αρκετοί λοιπόν που δεν ξέρουν τα αφήνουν. Όμως οι πιο επιμελείς και μερακλείδες τα εντοπίζουν και τα εξολοθρεύουν. Ακόμα και εσείς που δεν τα γνωρίζετε όμως μην ανησυχείτε. Έχουμε τη λύση που τα καλύπτει όλα. Το λέει και το όνομά τους. Εντομοκτώνα κάλυψης. Ναι, ξέρω τι θα πείτε. Μα το εντομοκτώνο δεν σκοτώνει μόνο τους ανταγωνιστές, σκοτώνει και τους εχθρούς μας. Μην ανησυχείτε καθόλου. Μοιάζει ότι σκοτώνουμε τον εχθρό, όμως στην πραγματικότητα τον κάνουμε πιο δυνατό. Είναι μέρος της μεθόδου. Όσο και να ραντίσουμε, είναι αδύνατο να σκοτώσουμε όλους τους δάκους. Είναι αδύνατο να σκοτώσουμε και όλους τους ανταγωνιστές του. Όμως, με επιμονή και επανάληψη, καταφέρουμε να πετύχουμε την ανισορροπία που τόσο επιθυμούμε. Σας εξηγώ αμέσως πώς λειτουργεί. Καλύπτουμε μία μεγάλη επιφάνεια με το εντομοκτώνο και τα σκοτώνουμε όλα ανεξαιρέτως. Τα πρώτα που επιστρέφουν είναι αυτά που βρίσκουν σπίτι και φαγητό, δηλαδή οι εχθροί της ελιάς. Τα άλλα ούτε καταφύγιο μπορούν να βρουν ούτε τροφή. Μειώσαμε λοιπόν σημαντικά τους ανταγωνιστές. Ο εχθρός μας αρχίζει να πολλαπλασιάζεται και να δυναμώνει. Είναι όμως η τροφή των ανταγωνιστών του. Ξεκινούν και εκείνοι να πολλαπλασιάζονται. Μοιάζει ότι το σχέδιό μας πάει να φαλιρίσει. Μη σας πιάνει πανικός, άλλωστε ξέρετε ότι ήδη τα έχουμε καταφέρει. Εγώ απλά σας μαθαίνω το πώς το πετύχαμε για να το κάνετε κι εσείς πιο αποτελεσματικά. Η λύση λοιπόν που βρήκαμε είναι η εξής. Ψεκάζουμε τακτικά και τα σκοτώνουμε όλα. Ύστερα από χρόνια έρευνας, πολλά κονδύλια και συντονισμένες προσπάθειες πολλών φορέων,
Βρήκαμε το αποτελεσματικότερο σχέδιο. Όταν οι πληθυσμοί του εχθρού μας αρχίζουν και αυξάνονται σημαντικά και πριν προλάβουν να επανέλθουν οι ανταγωνιστές του, αναγκαστικά τους σκοτώνουμε. Για το καλό τους. Σκοτώνουμε δηλαδή κάποιες γενιές για να προστατεύσουμε και να ενδυναμώσουμε τις επόμενες. Χωρίς θυσίες δεν υπάρχουν αποτελέσματα. Αυτό το σχέδιο, εκτός του ότι αποδεικνύεται εξαιρετικά αποτελεσματικό, έχει και παράπλευρα ωφέλη. Επειδή σκοτώνουμε τους πληθυσμούς πριν προλάβουν να φάνε τους καρπούς, εξασφαλίζουμε τροφή για τις επόμενες γενιές, όπου επαναλαμβάνουμε το ίδιο σχέδιο, και υπάρχει μεγάλη πιθανότητα πάνω από 50% να συγκομίσουμε στους τέλους καρπούς που θα τους πουλήσουμε και θα μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε το σχέδιο επιλογής του δυνατότερου εχθρού για άλλη μία χρονιά. Εδώ τώρα θα κάνω μια παρένθεση, διότι αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο θέμα και αξίζει να τα αναφέρω. Το οικονομικό. Είναι γνωστό ότι όλοι τα λεφτά σκέφτονται και το κέρδος και δεν αντιλαμβάνονται τη σημασία της επιλογής του δυνατότερου εχθρού. Κάποιες χρονιές η παραγωγή δεν πάει καλά και δεν μπορούν οι ίδιοι οι εχθρόφιλοι να χρηματοδοτήσουν το εγχείρημα. Το καλό βέβαια είναι ότι εκείνη τη χρονιά το σχέδιο παγώνει. Μικρή παραγωγή σημαίνει μικρός πληθυσμός του εχθρού, άρα και μικρός πληθυσμός των ανταγωνιστών. Το σχέδιο δεν χαραμίζεται, διότι η ανισορροπία παραμένει. Ο κίνδυνος είναι την επόμενη χρονιά, που η παραγωγή είναι μεγάλη και ο κίνδυνος αύξησης του εχθρού και μετέπειτα των ανταγωνιστών του είναι υψηλός. Ενώ λοιπόν υπάρχει μεγάλη παραγωγή, δεν την έχει συγκομίσει και άρα πουλήσει ο εχθρόφιλος και πρέπει να δώσει τα χρήματα προκαταβολικά, ενώ δεν τα έχει από την προηγούμενη χρονιά. Ευτυχώς, ύστερα από έντονες πιέσεις της Συνομοσπονδίας Εχθρόφιλων και σε συνεργασία με φωτισμένους πολιτικούς, μέρος του σχεδίου χρηματοδοτείται από κρατικά και ευρωπαϊκά κονδύλια. Δεν είμαστε μόνοι, αδέρφια. Έχουμε πετύχει πολλά. Και δεν είναι μόνο αυτό. Έχουμε πετύχει ακόμα περισσότερα. Το συνεχώς αυξανόμενο κόστος επιλογής του δυνατότερου εχθρού έχει διωγγώσει το κόστος παραγωγής, με αποτέλεσμα το κέρδος της ολοκομείας να είναι ελάχιστο. Δεν μπορούν πλέον οι εχθρόφιλοι να αντέξουν οικονομικά. Και εδώ άλλη μία επιτυχία σημειώθηκε με τις ευρωπαϊκές επιδοτήσεις που στηρίζουν έμπρακτα τον αγώνα μας. Το μέλλον όμως είναι δυσίωνο. Τι θα γίνει αν κάποια χρονιά με καλή παραγωγή δεν μπορέσουν οι εχθρόφιλοι να συνεχίσουν τον αγώνα? Ο εχθρός από τη μία θα καταστρέψει την παραγωγή, αλλά από την άλλη θα αυξηθούν οι ανταγωνιστές του. Αν δεν βρεθούν επιπλέον κονδύλια για το σχέδιο, οι εχθρόφιλοι δεν θα μπορούν να το χρηματοδοτήσουν. Την επόμενη χρονιά πάλι η παραγωγή θα είναι λίγη για να στηρίξει οικονομικά το εγχείρημα, όμως αρκετή για να δυναμώσει τους ανταγωνιστές. Κάθε χρόνος που περνάει χωρίς οικονομική στήριξη, η παραγωγή σιγά σιγά θα μεγαλώνει, αλλά το ίδιο και οι ανταγωνιστές. Οι εχθροί της ελιάς κινδυνεύουν. Όταν πλέον τα έσοδα από την παραγωγή μεγαλώσουν σημαντικά και θα μπορέσουμε να στηρίξουμε πάλι τον αγώνα, θα πρέπει όμως να τα ξεκινήσουμε όλα από την αρχή. Αγώνας δεκαετιών θα καταστραφεί. Και μην νομίζετε ότι είναι κάτι εύκολο και απλό. Δεν είναι μόνο ο δάκος. Είναι και άλλα έντομα που προστατεύουμε, όπως ο πυρηνοτρίτης, η κικιδόμυγα, ο ρυγχίτης. Έχουμε βακτήρια και μύκητες. Το έργο μας είναι μεγάλο και τα κόστη τεράστια. Και δεν είναι μόνο αυτό. Κινδυνεύουμε και από τους ελαιοκόμους, που τους ενδιαφέρει η παραγωγή και όχι οι εχθροί της ελιάς. Αυτοί που επαναφέρουν την ισορροπία και πάνε κόντρα στα σχέδιά μας. Που εξολοθρεύουν τους εχθρούς με φυσικό και ισορροπημένο τρόπο, έχουν χαμηλά κόστη παραγωγής, υψηλή παραγωγή και υψηλή ποιότητα. Όσο αυτοί κερδίζουν, θα αγοράζουν τη γη μας. Θα δημιουργούν νησίδες ισορροπίας και θα σπάνε την προστασία του εχθρού. Θα δυναμώνουν συνεχώς μέχρι που θα πάρουν τους πολίτες και τους πολιτικούς με το μέρος τους. Θα μας κόψουν τις επιδοτήσεις και τα κονδύλια. Ο μεγαλύτερός μας αντίπαλος είναι ο ελαιοκόμος. Μήπως ανήκεις κι εσύ στη Συνομοσπονδία των Εχθρόφιλων? Οι περισσότεροι ανήκουν εκεί και δεν το ξέρουν. Είναι μια ομάδα που δημιουργήθηκε τυχαία, από άγνοια, όμως είναι φανατική στον αγώνα της, χωρίς να ξέρει καν ποιος είναι ο αγώνας που κάνει.
Είναι μια ομάδα που βρίσκεται σε σύγχυση και απόγνωση. Είναι μια ομάδα που βρίσκεται στα πρόθυρα της χρεοκοπίας. Ο αγώνας της στηρίζεται, επίσης λόγω άγνοιας, από εθνικούς και ευρωπαϊκούς φορείς. Αυτό δεν δικαιώνει τις προσπάθειές της, απλά τις ενισχύει. Οι προθέσεις της είναι αγαθές και θεάρεστες. Νομίζω ότι παράγει ελιές και λάδι. Όμως στην πραγματικότητα ενισχύει τους εχθρούς της ελιάς και εντείνει την ανισορροπία. Κάνει κακό στην τσέπη της, στην οικονομία της χώρας, την υγεία της κοινωνίας, αλλά πρωταρχικά στην υγεία των μελών της και των οικογενειών τους. Η φύση έχει τους μηχανισμούς να επαναφέρει την ισορροπία είτε με εμάς είτε χωρίς εμάς. Μπορείς τώρα να επιλέξεις να βγεις από τη συνομοσπονδία των εχθρόφιλων. Δεν υπάρχει λόγος να τους αντιταχθείς, ζουν και κινούνται σε παράλληλο σύμπαν. Δεν σε αγγίζουν. Δεν υπάρχει λόγος να τους πείσεις. Κάθε οντότητα έχει ελεύθερη βούληση. Θα έρθουν από μόνοι τους. Αυτό που εσύ μπορείς να κάνεις είναι απλά να συνεχίσεις σε έναν δρόμο πιο αρμονικό, πιο αποδοτικό, πιο ενδυναμωτικό, πιο υγιή και πιο εύκολο. Έναν δρόμο βιώσιμο και ευχάριστο. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα, έλα στο σεμινάριο Βασικές Αρχές Αναγεννητικής Γεωργίας που οργανώνω μέσω Zoom, μία Δευτέρα κάθε μήνα στις 6 ώρα το απόγευμα. Περισσότερες πληροφορίες και τρόπο εγγραφής θα βρεις στην ιστοσελίδα μου επιμέλεια.gr/seminar. Σε περιμένω με χαρά, Μιχάλης.